Hey guys, καλώς όρισες στο YouTube κανάλι μου. Σήμερα θέλω να σας πω τι έκανα μέσα στο Σαββατοκυριακό που πέρασε. Πρώτα προχθές πήγα και έκανα mammogram. Αν δεν ξέρεις τι είναι mammogram, τέλεια, γιατί είναι όταν πας και τσεκάρουν τα στήθια για καρκίνο. Χτύπα ξύλο. Και πήγα πρώτη φορά και πρώτα είχα τόσο αγωνία, δεν ξέρω γιατί, first of all. Και η κοπέλα ήταν τόσο ευγενική που μου το έκανε. Είμαι 40, όταν πας 40 λένε ότι πρέπει να ξεκινήσεις να κάνεις κάθε χρόνο mammogram. Που εγώ θα έλεγα αν μπορείς να τσεκάρεις και πιο νωρίς θα το έκανα, αλλά εντάξει δεν είχα ποτέ τίποτα, περιμένω αποτελέσματα. Αλλά είχα τόσο αγωνία όταν πήγα, αλλά η κοπέλα ήταν τόσο ευγενική. Και με είδε που σε μια φάση πήγα να κλάψω, I mean honestly. Και δεν πόναγε γιατί έχω ακούσει ότι παίρνουν το στήθος, το κάνουν έτσι, χέρια πάνω, αριστερά, δεξιά το σώμα. Αλλά να είμαι ειλικρινής, δεν πόναγε πολύ. Ήταν γρήγορο και περιμένω αποτελέσματα. So, ήθελα να το μοιραστώ αυτό μαζί σας γιατί στις γυναίκες είναι σημαντικό να κοιτάμε το σώμα μας, να τα τσεκάρουμε όλα. Ξέρω και εγώ είμαι μαμά 3 παιδιών και έλεγα τώρα πότε θα πάω. Αλλά είπα ξέρεις τι, κάνε ημερομηνία και πήγαινε. Και βρήκα ένα μέρος που είναι 5 λεπτά από το σπίτι μου και το έκανα. So, αυτό περιμένω αποτελέσματα και αυτό έκανα εχθές. Αλλά ήθελα να σου πω κάτι άλλο. Εγώ θέλω να πω αυτό σε εσάς γιατί μπορεί να βοηθήσει κάποιος. Γιατί το έλεγα στις φίλες μου και τους βοήθησα γιατί μου είπαν αυτό είναι πολύ ωραία. Και έλεγα πρέπει να το πω στο κανάλι γιατί μπορώ να βοηθήσω και εγώ κόσμο. So, εγώ τελευταία με πειράζει πολύ μια κοπέλα. Έχω πολύ κοκκινίλα, ξέρω το λέω συνέχεια και βάζω πράσινο. Αυτό είναι τέλειο. Δεν είναι διαφήμιση αυτό, είναι τέλειο. Είναι τόσο βολευτικό, βάζω πράσινο εδώ και μετά κάτω γύρω στα μάτια βάζω τα άλλα 2 χρώματα. Δεν ξέρω αν το κάνω σωστά, αλλά βγαίνει ωραία. So, είναι μια κοπέλα που really, guys, με τρελαίνει. Και δεν μπορώ να πω λεπτομέρειες σε αυτό. Και δεν μπορούσα, κάτι έγινε και με πείραξε πολύ. So, πήρα την ψυχολόγο μου, που έχω ψυχολόγο που βλέπω όποτε κάτι με πειράζει. Κάποτε πήγαινα κάθε εβδομάδα, το κάνω μέσα από το Zoom. Δεν μ' αρέσει να πηγαίνω, δεν μ' αρέσει καθόλου. Το προτιμάω να το κάνω από το Zoom, γιατί δεν νιώθω ότι είναι τόσο κοντά μου. Αλλά για μένα μ' αρέσει, κάποιοι τους αρέσει να πηγαίνουν. Βρήκα μια πολύ καλή, γιατί είχα πάει σε 2 άλλους που δεν μου άρεσαν. Αυτό ήταν το χειρότερο πράγμα συμβουλή που έχω ακούσει στη ζωή μου. Η μία μου έλεγε μπουρδες. Μετά η άλλη μου έλεγε άλλες μπουρδες. Και μετά έλεγα είναι βλακεία το therapy, είπα. Αλλά μετά κάτι έγινε και λέω ας το δοκιμάσω μια φορά πάλι και βρήκα μία που είναι φοβερή, είναι 70 χρονών γυναίκα, είναι φοβερή. Τέλος πάντων με καταλαβαίνει και την λατρεύω. Τώρα δεν τη βλέπω κάθε εβδομάδα, τη βλέπω κάθε φορά που κάτι προκύπτει και δεν αισθάνομαι καλά. Και τι εννοώ, αν βλέπω ότι πιέζομαι στο μυαλό μου για κάτι και έχω πάρει την αδερφή μου και την ξαδέρφη μου την Ελένη 800 φορές, σημαίνει ότι με πειράζει και πρέπει να μιλήσω σε κάποιον. Και το καλύτερο είναι να μιλήσεις σε κάποιον που, αν μπορείς να βρεις κάποιον καλό σε therapy. Και δεν νομίζω όλοι χρειάζονται therapy. Υπάρχει και άλλους τρόπους. Η μάνα μου πήγε στη Γιάρδα και έκανε λουλούδια για 3-4 ώρες όλη την ημέρα κάποιες φορές. Και γύρναγε μέσα στο σπίτι και ήταν καινούριο άνθρωπος. Ο καθένας έχει τον τρόπο του. Απλά για μένα με βοηθάει αυτό. Της είπα τι έγινε και ότι ήμουν πολύ στεναχωρημένη και φημωμένη και όλα. Και ότι πρέπει να τη βλέπω και δεν θέλω να τη βλέπω γιατί είναι ότι άνθρωπος είναι και δεν έχει καλή καρδιά. Τώρα δεν μου πεις, ξέρεις ποιος έχει καλή καρδιά. Ξέρω ότι αυτή δεν με θέλει και έχει άσχημο, αρνητικό, αλλά το κάνει με τόσο πολύ τρόπο. Δεν την αντέχω. Δεν really, και έχω πολύ αντοχή για παράξενους. Αλλά τέλος πάντων, δυσκολεύομαι με αυτή. Κάνω therapy, κάνω τη θεραπεία μου και της είπα όλη την ιστορία, όπως είπα. Και μετά μου είπε, θα σου πω κάτι που μου είπε ο δικός μου ψυχολόγος.
Και μετά της είπα, περίμενε, πας και εσύ είσαι ψυχολόγος. Και μου λέει, δεν θέλω ποτέ να νιώθω ότι τα ξέρω όλα και εγώ σου λέω συνέχεια και πρέπει και εγώ να μπω στη θέση μου και να είμαι σαν πελάτη να καταλάβω και να είμαι και εγώ καλά να αντέχω όλες τις ιστορίες και αυτά. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ γιατί δεν το έχω ξανακούσει. Είπα, wow, that's cool. Μου είπε κάτι που με βοήθησε πολύ. Μου είπε, αν βλέπεις κάποιον στον δρόμο που είναι homeless, πες ότι είναι γυναίκα, right? So πρέπει να την περάσεις στον δρόμο και αρχίζεις και φοβάσαι. Μου λέει και αυτή έχει φορέσει όλα χριστουγεννιάτικα. Όλα, κόκκινα, σαν να έχει δέντρο πάνω της. Και περνάς εσύ και μετά αυτή γυρνάει και σου φωνάζει. Και σου λέει, γιατί δεν φοράς χριστουγεννιάτικα, σήμερα είναι Christmas. Πού είναι το δέντρο σου, γιατί δεν φοράς κόκκινα. Αρχίζει και λέει πράγματα. Και μετά μου λέει η ψυχολόγος, τι θα κάνεις. Και της είπα, αμέσως θα έλεγα, oh my goodness, έχεις δίκιο. Θα πάω αμέσως σπίτι να πάρω τη στολή μου. Ευχαριστώ πολύ. Και μετά σιγά σιγά θα έφευγα, γιατί φοβάμαι κιόλας. Και μου είπε, έτσι πρέπει να είσαι με αυτήν. Και μετά το σκεφτόμουν. Και της είπα, περίμενε, μου αρέσει αυτό και βοηθάει. Αλλά περίμενε. Αν νιώθω ότι μπορώ να τη βοηθήσω σε κάτι, γιατί νιώθω ότι μπορώ να τη βοηθήσω και έχω προσπαθήσει να τη βοηθήσω, να της δείξω ένα καλύτερο δρόμο από αυτό που κάνει και να την κάνω να κοιτάξει λίγο μέσα, γιατί αυτό είναι το θέμα, δεν κοιτάει μέσα. Όλοι οι άλλοι φταίνε και δεν λέω, μπορεί να φταίνε μερικοί, αλλά 100% φταίνε οι άλλοι, δεν φταίμε λίγο μέσα μας, δεν πρέπει να κοιτάμε μέσα μας, αυτό θα ήθελα να της πω. Και μου είπε my therapist, αν μπορείς να βοηθήσεις κάποιον βοήθα, αλλά σε αυτή την περίπτωση, ότι αν πεις σε αυτή η γυναίκα που έχει τα χριστουγεννιάτικα στο δρόμο, the homeless woman, ξέρεις τι, δεν είναι Χριστούγεννα, σήμερα είναι Ιούλιο, κάνει και ζέστη και τα Χριστούγεννα είναι Δεκέμβριο. Νομίζεις θα σε καταλάβει ότι θα σε ακούσει? Και είπα όχι. Και μου κάνει, and I'm like, oh my goodness, περίμενα να κάνω λίγο process. Αλλά μετά τη ρώτησα, well, έχει παιδιά αυτή και τα αγαπάω πολύ γιατί είναι καλά παιδιά. Και εντάξει, είναι παιδιά και εγώ ξέρω, τα παιδιά τα καταλαβαίνουν τα πάντα. Μπορεί να μην καταλαβαίνουν ακριβώς, αλλά καταλαβαίνουν την αίσθηση τι γίνεται. Και μου λέει να τα αγαπάς πραγματικά και δώσεις παραπάνω αγάπη, αφού ξέρουν και η μαμά τους έχει θέματα. Δεν μου αρέσει να λέω θέματα γιατί λέγανε και η μαμά μου έχει θέματα που δεν είχε θέματα, είχε trauma και δεν είχε κανέναν να τα συζητήσει. Δεν εννοώ αυτό. Είναι δύσκολο γιατί δεν μπορώ να πω ακριβώς την περίπτωση, αλλά με βοήθησε πολύ αυτό. Και μετά τη ρώτησα αν μου πετάει σπόντες, γιατί αυτό κάνει συνέχεια, θα πετάξει σπόντες, μέχρι εκεί μπορώ να το πάω. Και της είπα τι κάνω, γιατί είπε κάτι και όλοι την κοιτάγανε, like, oh my god, γιατί μιλάς έτσι. Δεν είπα τίποτα και συμφώνησε my therapist, είπε no, just πες ναι, έχεις δίκιο. Ξέρεις τι μου έλεγε, ότι οι περισσότεροι δεν είναι ειλικρινείς και δεν είναι ειλικρινείς με τον εαυτό τους. Μου είπε ότι εσύ για μένα, σ' αρέσει να είσαι ειλικρινής γιατί θέλεις να μάθεις. Που όντως, εγώ θέλω να πω την αλήθεια στον εαυτό μου, να μάθω τι έχω κάνει λάθος, να καλυτερέψω τον εαυτό μου. Γι' αυτό κάποτε με ρωτάγαν και τη Eurovision και τώρα που μεγαλώνω, λέω ξέρεις τι, μήπως φταίω κι εγώ, φταίω κι εγώ. Και εγώ έπρεπε να πω όχι, φταίω κι εγώ. Και έτσι όταν είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου, όντως είναι καλύτερο. Λίγο έχεις πόνο γιατί λες, αλλά μετά νιώθεις ωραία γιατί λες αυτή είναι αλήθεια. Προχωράμε από εδώ που είμαστε. Μου εξήγαγε ότι πολλοί δεν κοιτάνε μέσα να είναι ειλικρινείς με τον εαυτό τους. Πρέπει να τους μιλάς μέχρι εκεί που είναι. I think είναι πολύ ωραία συμβολή αυτό. Με βοήθησε πολύ αυτό και γι' αυτό ήθελα να το μοιραστώ μαζί σου. Αλλά αν νιώθεις ότι είναι βλακεία, μην το κρατήσεις. Απλά πάντα μου αρέσει να μαθαίνω και να ακούω αν κάποιος έχει πολεμήσει κάτι, με τι τρόπο το κερδίσαν. Θέλω να ξέρω πώς σκεφτόντουσαν, να το κάνω κι εγώ αν είναι κάτι που μπορώ και μ' αρέσει. Μετά νιώθα πολύ ωραία. Κάνω therapy περίπου τώρα, πάει μία φορά το μήνα ή κάθε άλλο μήνα, γιατί τα πολεμάω και μόνη μου. Αν κάτι πολύ μου έχει σπάσει τα νεύρα, θέλω λίγο βοήθεια. Αυτό έκανα. Επίσης, πέρα από τη therapy πήγα και έκανα τα νύχια μου, έκανα μπλε, αλλά
κοίτα εδώ, έχουν χαλάσει αυτό και αυτό από τη μαγειρική. Αλλά δεν ξέρω, μου αρέσει μπλε, σας αρέσει? Δεν έχω κάνει ποτέ μπλε. Μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει, I don't know, πες μου στα comments, δεν νομίζω θα ξανακάνω μπλε. Συνήθως κάνω ροζ ή κρέμα, άσπρο κρέμα. Όταν πήγα να κάνω τα νύχια μου, θα πάω πάλι την Παρασκευή γιατί είναι 2 εβδομάδες και είναι το αγαπημένο μου πράγμα να κάνω για τον εαυτό μου. Τα νύχια μου. Δεν θέλω κανένας να με πειράξει όταν κάνω τα νύχια. Ήμουν τόσο ενθουσιασμένη να πάω. Αυτό δεν είναι τόσο cute. Είναι σαν golf ball που παίζεις golf. Μας το δίνανε όταν παίζαμε και είναι so cute. Ήμουν τόσο ενθουσιασμένη να κάνω τα νύχια μου, I know. Τα πράγματα που μου φέρνει χαρά, νύχια και φαγητό και σοκολάτα. Και πάω εκεί και το αυτοκίνητο μου είναι μεγάλο. Είμαστε τόσοι, έχουμε αρκετό μεγάλο αυτοκίνητο και το οδηγάω εγώ αυτό. Έτσι πως πάρκαρα πολύ δίπλα στο άλλο αυτοκίνητο, αλλά δεν το πήρα χαμπάρι, που εγώ προσέχω αυτά. Αλλά ήμουν τόσο ενθουσιασμένη, μίλαγα και στη ξαδέρφη μου την Ελένη και λέγαμε πράγματα. Ανοίγω την πόρτα και χτυπάω την πόρτα του, αλλά το χτυπάω αρκετά δυνατά και λέω, έχω κάνει σημάδι, το νιώθω. Βάζω το παράθυρο κάτω και κοιτάω και λέω, Χριστιανέ μου, έκανα σημάδι. But όταν το κοίταξα είχε και αυτός άλλα 20 σημάδια. Δεν ήξερα ακριβώς ποιο ήταν δικό μου, I don't know. Αλλά μετά δεν πήρα χαμπάρι ότι ο άνθρωπος ήταν ακόμα στο αυτοκίνητο. Και μετά I'm like, τέλεια, τα πάμε σήμερα. Κλείνω το παράθυρο, μπαίνω έξω από τη θέση να το φτιάξω, να ξαναμπω και μετά στο μυαλό μου έλεγα πρέπει να του πω συγγνώμη, να το δούμε το θέμα. Αλλά αυτός κούναγε επίσης και έλεγα no, θα φύγει. Εγώ πήγαινα γρήγορα το αυτοκίνητό του, αλλά αυτός μόνο πήγε να το φτιάξει το αυτοκίνητό του στη θέση και φώναζε σε μένα. Και ένιωθα πολύ άσχημα. Δεν είχα πάρει χαμπάρι ότι δεν έβγαλα το μακιάζ μου καλά από την προηγούμενη βραδιά, που πάντα το βγάζω ωραίο, αλλά δεν βάζω συνέχεια μάσκαρα από κάτω. Αλλά αυτή τη φορά είχα βάλει μάσκαρα από κάτω και μάλλον δεν το έβγαλα καλά και είχα όλο μαύρο εδώ. Φαινόμουν σαν psycho. Και είχα έρθει από το γυμναστήριο και τα μαλλιά μου ήταν κάπως έτυχε και φαινόμουν και psycho. Βγαίνω από το αυτοκίνητο και χτυπάω το παραθύρο του και του λέω oh my goodness, συγγνώμη. Και αυτός με κοίταγε and he's like, εγώ νομίζω ότι νόμιζε ότι εγώ ήμουν τρελή και μου κάνει. Και μπαίνει το αυτοκίνητο και φεύγει. Και λέω, αλλά δεν πρόλαβα να του πω συγγνώμη, ξέρεις, γιατί ήθελα να βάλει το παράθυρο κάτω. Τον φόβησα και έφυγε. Και μετά πάω να κάνω τα νύχια μου και νιώθα τόσο άσχημα όλη την ώρα γιατί λέω, oh no, αυτός θα νομίζει είμαι psycho, μήπως έκανα ζημιά στο αυτοκίνητο. Εντάξει, μικρή ζημιάκη, ήδη είχε 10 χτυπήματα, αλλά δεν είναι το θέμα αυτό. Έλεγα, just να του εξηγήσω, αλλά μετά λέω, άστο. Και αυτό. Και έφυγε. Δεν ξέρω που πήγε. Τον φόβησα. Θα βάλω λίγο μακία σήμερα. Λίγο στα μάτια. Αλλά που λέγαμε πριν για την ψυχολογία, η μάνα μου είχα πάει στο σπίτι της πριν καιρό, μήνες. Και μου είπε, έλα Καλομήρα να βοηθήσεις γιατί έχει χαλάσει η τηλεόραση. Και είχα τον Νίκο με πυρετό. Έτυχε σε μέρα που είχα πολλές δουλειές και αυτά, είχα και τα παιδιά. Και εκεί που μένει η μάνα μου, αν πας 1 με 4, έχει πολλή κίνηση. Μένει μόνο 15 λεπτά μακριά, αλλά έχει πολλή κίνηση, είναι πολύ σπαστικό. Αλλά ήθελα να της κάνω το χαρτίρι γιατί ξέρω πώς είναι, θέλει τη τηλεόραση και το καταλαβαίνω. Και τότε δεν ήξερε να χρησιμοποιήσει, της πήρε με iPad, actually της πήρε η πεθερά μου iPad. Τώρα το χρησιμοποιεί. Πάω στο σπίτι της να τη βοηθήσω με την ελληνική τηλεόραση, θέλω να σου πω, γιατί στην Αμερική πολλοί βάζουν satellite, βάζουν διαφορετικά προγράμματα να έχουν αντένα, μέγα, να έχουν το ελληνικό. Αυτό ήταν όλο το θέμα, δεν ήθελε αγγλικό τηλεόραση, ήθελε ελληνικό. Πάω εκεί να της φτιάξω, ήταν κάτι με το ίντερνετ, της το φτιάχνω. Μετά μου λέει, θέλω ραδιόφωνο, μπορείς να με βοηθήσεις και με αυτό, τη βοήθησα να το φτιάξω, αυτά. Αλλά όταν της το έφτιαχνα, έφερα και τον Δημήτρη μαζί μου για παρέα να είναι με τη γιαγιά. Εκείνη τη στιγμή πήρε τηλέφωνο μια θεία. Εκείνη τη στιγμή ήμουν κουρασμένη, τώρα έχει πάει βράδυ. Είχα πάει αργά τελικά, 8 η ώρα και τα παιδιά έχουν σχολείο αύριο. Είχα μόλις μαγειρέψει, ήταν μία από αυτές τις ημέρες. Ήμουν στο τέλος, δεν είχα άλλο βιτζίνι στο αυτοκίνητο, πώς θα σας πω, ότι δεν είχα άλλη ενέργεια, δεν ήθελα να ασχοληθώ, δεν ήθελα να μιλήσω στον άνθρωπο. Και μου λέει η μαμά, γεια σου τάδε, και μιλάει στη θεία και της κάνω, γιατί δεν θέλω να μιλήσω. Όχι γιατί δεν την αγαπάω, που δεν έχω όρεξη να μιλήσω σε κανέναν. Και η μάνα μου λέει, σαν να μου λέει, μην ανησυχείς, δεν θα πω τίποτα, πάει στο άλλο δωμάτιο, μιλάει στη θεία. Της τα φτιάχνω όλα,
μαζεύω τον Δημήτρη και λέω πάμε σπίτι γιατί έχει σχολείο αύριο. Αυτό δεν ήταν τώρα, ήταν πριν μήνες. Και έρχεται η μανούλα μου έξω και τι κάνει. Ξέρεις, είχε κλείσει το τηλέφωνο. Ξέρεις, η θεία στεναχωρέθηκε πάρα πολύ που δεν ήθελες να της μιλήσεις. I know. Και εγώ νευρίασα. Νευρίασα τόσο πολύ ότι δεν είπα κουβέντα. Γιατί πήγα να τα τεινάξω όλα μέσα εκεί. Είπα, you know what, σ' αγαπώ, μαμ. Να μιλήσουμε αύριο. Μπαίνω το Δημήτρη, φεύγω και είμαι στο αυτοκίνητο. Θέλω να τα σπάσω όλα. Really, ήμουν πολύ θυμωμένη. Πριν ήθελα να το σκεφτώ και ήξερα ήμουν κουρασμένη. So πήγα σπίτι, έβαλα τα παιδιά για ύπνο. Είπα, άστο, θα το σκεφτώ το πρωί. Όταν έχω ηρεμήσει. Okay. Το πρωί πάω τα παιδιά στο σχολείο, ξέρεις το πρόγραμμά μου. Και μετά σκεφτόμουν. Αντί να νευριάσω, λυπήθηκα. Γιατί λέω, αν ο Γιώργος ή το παιδί μου θα πει «Μα, ξέρεις τι, δεν θέλω να μιλήσω στις θείες στο τηλέφωνο τώρα γιατί δεν θέλω», εγώ θα το σεβαστώ. Γιατί άλλοι με έχουν σεβαστεί και καταλαβαίνω. Άλλοι με έχουν σεβαστεί και έχω μάθει να σέβομαι. Και μετά στεναχωρέθηκα γιατί λέω μάλλον, λέω εγώ, μήπως η μαμά μου όταν ήταν μικρό κοριτσάκι και ζήταγε κάτι, μπορείτε να μην πείτε στο δωμάτιο μου ή μπορείτε αυτό, μήπως κανένας δεν το σεβάστηκε. Τώρα μπορείς να πεις πολύ βαριά το πήρα, αλλά πιστεύω ότι αυτό ήτανε, ας σου πω την αλήθεια, μήπως γιατί ξέρω τη μάνα μου και στεναχωρέθηκα. Γιατί είναι ωραίο πράγμα να σέβεσαι. Γιατί μετά καταλαβαίνεις όταν ο άλλος δεν σέβεται και μπορείς να φεύγεις από αυτή τη σχέση, από αυτόν τον άνθρωπο. Και την πήρα τηλέφωνο και της είπα, «Hi Μανούλα, σ' αγαπώ πολύ» και αυτά. I said, listen, μα, εγώ θα πάρω τη θεία τηλέφωνο σήμερα, μην ανησυχείς. Γιατί είναι συμπατικό για σένα, θα το κάνω. Και όντως την πήρα και της είπα, «Θεία, δεν είναι ότι δεν ήθελα να μιλήσω, απλά αυτό και αυτό, you know». Και σε ένα γεια ήθελε η θεία. Και της μίλησα στη θεία σου, η θεία ήταν εντάξει, αλλά είπα στη μαμά, «Μα ξέρεις τι, θέλω να σου πω ότι αν κάποιος σου ζητάει κάτι, είναι ωραία να το σέβεσαι». Καταλαβαίνω γιατί εσύ λες, ένα γεια, αλλά ξέρεις τι, δεν ξέρεις συνέχεια το πρόγραμμά μου και πώς αισθάνομαι κι εγώ, αν έχω κούραση, αν έχω μια στεναχώρια. Αν ζητάω κάτι ωραία, άλλη φορά μπορείς να το σέβεσαι. Και νιώθω ότι το κατάλαβε και μου λέει ναι, έχεις δίκιο. Επειδή ξέρω τη μάνα μου και είναι πολύ καλή γυναίκα, δεν το κάνει επίτηδες. Είμαι σίγουρη μπορεί να ξαναγίνει, δεν θα το παρεξηγώ, αλλά λίγο ξέρω ότι μπήκα στην καρδιά της και το κατάλαβε. Χάρηκα γι' αυτό. Ήθελα να σου πω και αυτό γιατί πιστεύω είναι ωραίο μάθημα για όλους μας, γιατί θα μπορούσαν να είχαν νευριάσει. Επίσης, μπορεί κάποιος να πεις τι ήτανε, μπορούσες να πεις ένα γεια. Αλλά και αυτό δεν μ' αρέσει γιατί καταπιέζομαι κάποιες φορές πιο πολύ από μπορεί ο άλλος να καταλάβει και αν λέω δεν θέλω, γιατί έχω το ένα, έχω το άλλο και εγώ κρατάω πολύ ενέργεια και ένα κομμάτι της ενέργειας μου για τα παιδιά μου. Και αν ξέρω ότι είμαι πολύ κουρασμένη, πρέπει ακόμα να πάω σπίτι, να τους διαβάσω, να κάνουν μπάνιο και είναι πιο σημαντικό να βάλω την ενέργεια μου στα παιδιά αντί να πω για στη θεία όταν θέλει η θεία. Όχι. Δεν το κάνω. Και δεν το κάνω από εγωισμό. Δεν το κάνω γιατί δεν το αντέχω άλλο. Γι' αυτό την πήρα την επόμενη μέρα όταν έχω την αντοχή και όποιος το καταλαβαίνει, το καταλαβαίνει. Αυτά. Τώρα θα πάω πάνω να μαγειρεύσω τα παιδιά γιατί τα παιδιά είναι πάνω. Σας αγαπώ και εννοείται ευχαριστούμε Alibi για αυτά τα τέλεια σκουλαρίκια και ωραία jewelries που φοράω. Κάνε comments τι άλλα ιστορίες ή βίντεο θα ήθελες να κάνω εγώ για σένα. Με χαρά θα τα κάνω. Σας φιλώ πολύ.